Έλα ρε μαλάκα, τι είναι αυτό να κάνουμε. Έλα. Τι αυτό μία ρε μαλάκα. Πώς θα πάμε απέναντι. Τι δεν πάτε από τότε. Το πουλάκι. Και λίγο πουλί. Να πιάσω και λίγο. Έχεις και το χιτόνιο ρε μαλάκα εδώ όλα. Το χιτόνιο. Κράτα γιατί δεν μπορώ να σου βάλω χέρι. Άσε με το κόψεις. Δεν μου επιτρέπεται. Εντάξει. Αλλά είμαι μεγάλος. Είμαι μεγάλος μόνο. Γαματό. Ω ρε φίλε, πώς θα πάω έτσι απέναντι. Απέναντι να παρακαμιστεί. Θα περπατάει έτσι. Ωραία, πετύχω να περίγω στον δρόμο, αλλά εδώ μέχρι να φύγω φίλε, εδώ μέχρι να φύγουμε. Αυριανή. Εδώ μέχρι να φύγουμε και να...